Κώστας Χατζόπουλος. Το όνειρο της Κλάρας. Την Κλάρα δεν την αγάπησε ποτέ κανείς. Πως ήταν τόσο άσχημη δεν ήθελε να το πιστέψει και στο φοβότανε. Όμως δεν την αγάπησε ποτέ κανείς και στις συντρόφισσές της που φλιαρούσαν για τους έρωτές τους έπρεπε να κάθεται να πλάθει και να διηγείται και αυτή φανταστικές ιστορίες για νέους που την αγαπήσαν μια φορά και για άλλους που την κυνηγούν ακόμα. Πότε διηγότανε ρομαντικούς περίπατους μέσα στα δάση με τον έναν, πότε ταξίδια με τις βάρκες και τα βαποράκια στο ποτάμι και στις λίμνες με τον άλλον. Αυτά όλα γινότανε τις Κυριακές που η Κλάρα έμενε στο σπίτι και συντρόφευε την άρρωστη μητέρα της ή έβγαινε το αποβραδύς στα απόμερα για να ανασάνει και να πλάσει καλύτερα έξω στον αέρα το όνειρο που θα ιστορούσε την άλλη μέρα στις συντρόφισσές της. Ο φίλος που είχε τώρα ήταν ένας ξένος με μελαψή θωριά, με μαύρα μάτια και μαλλιά. Ήταν από μακρισμένον τόπο, από μια χώρα όπου δεν πέφτει ποτέ χιόνι, όπου οι κάμποι χάνονται στο άπειρο μάκρος σε πυρή άχνα, τα δέντρα κρεμούνε προς τα κάτω τα κλαδιά, μέσα στα δάση ζουν πουλιά παράξενα και τα λευκά και σιωπηλά παλάτια καθρεφτίζουν τις κολόνες τους και τις κορφές στα κίνητα κίτρινα νερά των ποταμιών. Οι συντρόφισσές της ανοίγανε πλατιά τα μάτια όταν η Κλάρα διηγότανε πως έχει κι ο φίλος της ένα παλάτι και θα την πάρει να πάνε εκεί να ζήσουνε μαζί. Και η Κλάρα τον περίμενε να έρθει όπως είχε περιμένει και τους άλλους που δεν ήρθαν. Και ένα βράδυ, εκεί που γύριζε στο σπίτι και ένιωσε ξαφνικά να την ακολουθούν σιγά και αργά σαν τα δικά της κάποια πατήματα, υποψιάστηκε μην είναι αυτός αληθινά. Μα σαν να τη σταμάτησε με μια στο αίμα, η καρδιά της χτυπούσε τόσο που δεν μπόρεσε να στρέψει πίσω να τον δει. Μόνο όταν έφτασε στην πόρτα της και μπήκε μέσα, γύρισε και έριξε πίσω γλίγορη ματιά και είδε αντίκριτα μάτια του που λάμπαν κάτω από το φως του φαναριού. Ανέβηκε βιαστική τη σκάλα και έτρεξε στο παράθυρο. Εκείνος στεκόταν ακίνητος κοντά στο στήλο του φαναριού και είχε τα μάτια καρφωμένα στο παράθυρό της. Η Κλάρα δεν κοιμήθηκε ούτε εκείνη τη νύχτα, ούτε την άλλη, γιατί τα βήματα του αγνώστου την ξαναπήρανε κοντά και το άλλο βράδυ, και όταν ανέβηκε στο σπίτι, εκείνος ξαναστήθηκε σαν στήλος αντίκρι στο παράθυρο με τα μάτια γυρισμένα εκεί. Το τρίτο βράδυ δεν βαστούσε άλλο η Κλάρα. Φόρεσε πάλι το καπέλο της και ξανακατέβηκε στο δρόμο. Κατέβηκε αποφασισμένη να πάει ίσια στον άγνωστο, αθέλητα όμως τράβηξε ίσια στο δρόμο χωρίς να ξέρει που τραβά. Ο ένας δρόμος έβγαζε στον άλλον και εκείνος έξω στο μεγάλο πάρκο. Η Κλάρα πέρασε το μέρος που ήταν γεμάτο φως και κόσμο και μπήκε σε ένα από τα στενά μονοπάτια που φιδωτά και μισοφωτισμένα χανόνταν κάτω από τους μαύρους θόλους των κλαριών. Χώθηκε μέσα σε αυτούς και προχωρούσε. Πίσω της ένιωθε να την ακολουθούν τα βήματα του αγνώστου αργά, σιγά, σαν τα δικά της πάντα. Και προχωρούσε όσο που έφτασε στο μέρος όπου μια λίμνη μισοκρυμμένη κάτω από τα δέντρα έκοβε το πάρκο. Άμα σταμάτησαν και τα βήματα κοντά της. Και όταν κάθισε στο κάθισμα που ήταν εκεί στην άκρη του νερού, βρέθηκε καθισμένο σημάτης και ο άγνωστος. Ένα φανάρι, κρεμασμένο ανάμεσα στα δέντρα, της έφεξε και εκεί να ξαναδεί την όψη του. Ήταν με λαμψή, με μαύρα μάτια και μαύρα μακριά μαλλιά. Ήταν εκείνος. Η Κλάρα τον κοίταζε αμίλητη και ασάλευτη, σαν βυθισμένη σε όραμα. Δέντρα κοντά, λιγνά, σκυφτά, γυρτόκλωνα, δέντρα με φύλλα αργιά, μακριά, λεπιδωτά, πολύχρωμα, παράξενα, χρυσοφεγγίζανε σαν γνώριμα, σαν άγνορα στη ρόδινη αντιλιά. Η έκσταση των πλατιών κάμπων που χάνονται πέρα μακριά σε πυρά βάθη ανοιγόνταν γλαυκόλαμπη μπροστά της. Είχε διαβάσει στα βιβλία για τα μέσα μάτια που κάποτε βλέπουν πρωτύτερα από τα έξω μάτια και κοίταζε πάντα τον άγνωστο και περίμενε να της μιλήσει και ονειρευόταν και λαχτάριζε να της μιλήσει για το μακρινό τόπο του, για τα παράξενα πουλιά που ζουν στα δάση, για τα κίτρινα ακίνητα νερά που καθρεφτίζουν τα λευκά παλάτια.
Μα ο άγνωστος δεν άνοιγε τα χείλη, παρά την κοίταζε και εκείνος σιωπηλός και ασάλευτος. Έτσι σιωπηλός όλο το βράδυ εκείνο, έτσι ασάλευτος και σιωπηλός και τα άλλα βράδια στη σειρά, όταν η Κλάρα τον έσερνε κατόπι της και ερχόνταν και καθίζανε κοντά κοντά στο ίδιο κάθισμα εκεί, στην άκρη του νερού. Η Κλάρα τώρα δεν μιλούσε λόγο στις συντρόφισσές της για την ιστορία αυτή. Έμενε σιωπηλή, συλλογισμένη όλη την ημέρα, σαν να ονειρευόταν και να περίμενε μόνο να έρθει το βράδυ. Τέλος, ένα βράδυ σιωπηλό και σκοτεινό σαν όλα τα άλλα, ένα βράδυ που, σαν πάντα, το φως του φανεριού έπεφτε στο πρόσωπο του αγνώστου και σερνότανε στα πόδια του σαφίδι και τρεμόπαιζε κυτρινοπό εκεί στην άκρη του νερού, η Κλάρα σίμωσε πιο κοντά τον άγνωστο και του έπιασε το χέρι. Εκείνος δεν κουνήθηκε. Την άφησε να το κρατά, την κοίταξε στα μάτια και τη ρώτησε «Πώς σε λένε?» Η Κλάρα είπε το όνομά της και ο άγνωστος, κοιτάζοντας την πάντα, ψιθύρισε «Δεν είσαι εσύ». Η Κλάρα τέντωσε τα μάτια. «Δεν είσαι εσύ, της μοιάζεις μόνο, της μοιάζεις στην ασχημιά». Η Κλάρα έκαμε να τραβήξει το χέρι της, μα εκείνος το κράτησε. Τα ίδια κρεμασμένα χείλη, τα ίδια τα χαμνά, τα κοκαλιάρικα τα μάγουλα, τα πεταγμένα έξω, τα ίδια τα μικρά, τα άχρωμα, τα άλαμπα τα μάτια, το ίδιο το καμπουριασμένο το κορμί. Ήταν η πιο άσχημη και εκείνη από όλες. Κανείς δεν την κοίταζε, κανείς δεν της μιλούσε, κανείς δεν την αγάπησε. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να δούνε την ψυχή και εκείνη είχε καλή ψυχή. Δεν μίλησε ποτέ, δεν γέλασε ποτέ με μένα εκείνη. Καθότανε μόνη στην άκρη, μαζεμένη και κοίταζε άφωνη, σαν μπάρδαλη από το κλουβί, τις άλλες που γελούσανε με μένα. Εκείνη δεν έμοιαζε με αυτές, δεν τέριαζε με αυτές, δεν τέριαζε στον κόσμο. Γι' αυτό τη σκότωσα. Η Κλάρα την άχτηκε, μα ο άγνωστος δεν της άφησε το χέρι. Την αγαπούσα και τη σκότωσα. Ξακολούθησε, μα μη φοβάσαι. Εσέ δεν σ' αγαπώ. Εσύ δεν είσαι εκείνη, όπως φαντάστηκα όταν σε είδα πρώτη φορά. Νόμισα πως πέρασε η ψυχή της σε σένα, πως αναστήθηκε σε σένα, πως ξαναήρθε στη ζωή με σένα. Μα όχι, εσύ δεν είσαι εκείνη. Εσύ τρέμεις. Εκείνη δεν έτρεμε. Ξέπλεξε μόνη τα μαλλιά και μου τα έδωσε στο χέρι. Μου τα έδωσε και της τα πέρασα γύρω στο λαιμό θηλιά. Τράβηξα, έσφιξα τη θηλιά γερά και τα μάτια της, τα μικρά τα μάτια της, ανοίξανε πλατιά στο χάος, τεντωθήκανε πόρτες ορθάνυχτες στην Άβυσσο. Σαν μπλάκες σμάλτο αστροποφεγγίσαν τα άχρωμα τα μάτια, σαν αιμοστάλαχτα ρουμπίνια αστράψαν τα άλαμπα τα μάτια. Τρόμαξα και τη σκέπασα το πρόσωπο. Έβλεπα μόνο το γυμνό κορμί. Παίζανε φέγγι χλωμοκίτρινα, αχνορόδινα κι αυτού. Πνιγόταν ασπρογάλαζες, πρασινοπές θαμπόχρυσες αναλαμπές. Πώς πνίγονται μουντά μια μέρα θαμπερή τα χρώματα στο φίλτισι, πώς τρεμοφέγγει στα νερά εκεί το λυψό φεγγάρι που τρυπά τους κλάδους, έτσι έφεγγε μπροστά μου το γυμνό κορμί. Η Κλάρα κοίταξε στη λίμνη όπου έδειχνε το χέρι του. Τα νερά ήταν σκοτεινά, φεγγάρι δεν φαινόταν. Μόνο στην άκρη, εκεί μπροστά, θαμπότρεμε η λάμψη του φαναριού κυτρινοπή. «Γιατί τη σκότωσα γυμνή?» ξακολούθησε ο άγνωστος. Γυμνώθηκε όταν είδε πως την ήθελα γυμνή και έπεσε στο κρεβάτι. «Εσύ δεν θέλεις. Εσύ δεν λύνεις μόνη τα μαλλιά». Έφερε το χέρι στο λαιμό της, σαν να ήθελε να της ξεκουμπώσει την τραχηλιά. Η Κλάρα ξανατινάχτηκε. «Μην τρομάζεις. Δεν σε θέλω εσένα», είπε ο άγνωστος και κατέβασε το χέρι. Εκείνη άφησε και τη γύμνοσα και έπεσε έτσι στο κρεβάτι. Δεν το μόλυνα. Σκέπασα το γυμνό κορμί, γιατί με φόβησε κι αυτό όπως έφεγγε. Της φίλησα μόνο το χέρι που κρεμόταν κάτω ασκέπαστο. Ήταν τόσο μικρό, τόσο απαλό το χέρι της. «Το δικό σου είναι άσχημο, δεν το φιλώ. Τραχή, πλατή, κακοπλασμένο. Δεν είσαι εκείνη εσύ.
Δεν ξαναβγήκες από το κίτρινο νερό που πήγα και την έριξα για να μην τη δει κανένας άλλος στο γυμνό κορμί. Δεν είσαι εσύ, της μοιάζεις μόνο. Εσύ δεν θέλεις να πεθάνεις, δεν θέλεις να αγαπήσεις, δεν μπορείς. Ή θέλεις? Λέγε. Έμεινε κρατώντας, σφίγγοντας δυνατά το χέρι της. Η Κλάρα έσκυψε το πρόσωπο. Δεν μπορούσε να αντικρίζει το δικό του, δεν βαστούσε να βλέπει τα μάτια του που αστράφτανε μεγάλα, μαύρα, κρύα κάτω από το κίτρινο φως. Σε λίγο ένιωσε πως της άφησε το χέρι και όταν τόλμησε και ξανασήκωσε το πρόσωπο, ο άγνωστος είχε χαθεί. Το άλλο βράδυ, όταν γύριζε στο σπίτι, δεν άκουσε πίσω της το βήμα του. Και όταν βγήκε στο παράθυρο, δεν τον είδε να στέκει αντίκρι, να περιμένει. Περίμενε κι αυτή, αλλά δεν φάνηκε. Ύστερα κατέβηκε στο δρόμο και δίχως να το νιώσει βρέθηκε στο πάρκο, καθισμένη στην άκρη του νερού. Έμεινε ώρες μόνη, ασάλευτη, σκυφτή. Ο άγνωστος δεν ήρθε. Όταν όμως σηκώθηκε να φύγει και μπήκε στο στενό σκοτεινό μονοπάτι, τότε της φάνηκε πως άκουσε να σβήνει σαν από πίσω της, σαν από μακριά ή κοντά ή σαν από μέσα της μονάχα, ένα μακρύ, τρικυμιστό, χαχανιστό, άγριο γέλιο.